Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στις εκλογές 2012, μέρος δεύτερο. Έχουμε φτάσει σε σημείο προεκλογικής περίοδου. Τα κόμματα έχουν αρχίσει να ετοιμάζουν, όσο δεν είχαν ετοιμάσει το πρόγραμμά τους, και έχουν αρχίσει και τα στελέχη να υπάρχει μια κινητοποίηση, να υπάρχει μια επαφή πάλι με τον κόσμο και να έρθουν πιο κοντά, να συζητούνται προβλήματα, να τοποθετούνται και να υπάρχουν προτάσεις. Απόψε έχω την χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε εδώ στο στούντιο τον κύριο Τζίμερο Θάνο. Ο κύριος Τζίμερος Θάνος είναι από την Δημιουργία Ξανά. Κύριε Τζίμερο, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στην Ιεράπετρα, καλώς ήρθατε στο Τελεκρίτη. Καλώς σας βρήκα. Μια περιοδεία η οποία σας φέρνει με τα υψηλότερα ποσοστά ο νομός Λασιθίου. Ναι, σε όλη την Ελλάδα. Ελλάδα. Είναι τιμητική η επίσκεψη για να δω πώς τα κατάφερε το Λασίθι και έκανε αυτή την έκπληξη. Ή είναι η πιο αγανακτισμένη, να το πούμε έτσι, ή πείσατε με το πρόγραμμά σας και με αυτά που λέτε. Ή η πιο σκεπτόμενη. Ή πιο σκεπτόμενη. Ναι. Μια και μιλήσαμε για σκεπτόμενους. Θα μπούμε απευθείας στο διατάφτα. Το θέμα είναι ευρώ ή δραχμή. Ακούμε πάρα πολλούς, ακούμε πάρα πολλά πράγματα. Ακούμε ευρώ. Ναι. Ακούμε όχι ευρώ, δραχμή. Ακούμε ναι στο μνημόνιο, όχι στα μέτρα. Ναι στην Ευρώπη, όχι στο μνημόνιο. Τι από όλα αυτά είναι η Δημιουργία Ξανά? Η Δημιουργία Ξανά λέει μερικά λογικά πράγματα που λυπάμαι που θα το πω, αλλά απουσιάζουν από την πολιτική ζωή. Καταρχήν δεν υπάρχει δίλημμα ευρώ ή δραχμή. Και εάν γυρίσουμε στη δραχμή, δεν θα είναι η δραχμή του 90. Θα είναι η δραχμή της κατοχής, με πληθωρισμό τετραψήφιο. Αλλά η Ελλάδα θα είναι μια μεικτή οικονομία. Έχουμε και ευρώ, τώρα υπάρχουν ευρώ. Στις καταθέσεις στο εξωτερικό, στα σεντούκια, στα μαξιλάρια, στα παπλώματα. Υπάρχουν ευρώ. Άρα θα έχουμε διπλή οικονομία όπως έχει η Κούβα. Όλες οι σοβαρές αγορές, όλες οι σοβαρές συναλλαγές θα γίνονται με ευρώ. Για να αγοράσεις ένα σπίτι, ας πούμε, ο άλλος θα σου λέει «Α, θέλω να μου το πληρώσω ευρώ». Ουσιαστικά, ο γυρισμός στη δραχμή θα είναι δραχμή για τους φτωχούς. Θα εξαθλιώσει περισσότερο τα αδύνατα στρώματα. Θα παίρνει τον μισθό του ο υπάλληλος ή τη σύνταξή του ο συνταξιούχος σε δραχμές και θα τρέχει να την ανταλλάξει, να την κάνει ευρώ. Γιατί θα ξέρει ότι μέχρι το βράδυ θα έχει πέσει η αξία της δραχμής. Σκεφτείτε ότι παράγουμε μόνο το 17% των αναγκών μας. Το 83% το εισάγουμε. Τι θα συμβεί την επαύριο όταν σταματήσουν οι εισαγωγές? Πετρέλαιο, φάρμακα, τεχνολογία, ανταλλακτικά, μηχανήματα, αυτοκίνητα, μέχρι και μαρούλια. Εσείς εδώ παράγετε μαρούλια, αλλά στην Αθήνα φέρνουν εισαγωγή από το Μαρόκο. Τι θα συμβεί λοιπόν όταν αυτά κοπούν? Ήδη ένα δείγμα το είδαμε χθες, όταν και οι 3 ασφαλιστικές εταιρείες που ασφαλίζουν τα ελληνικά προϊόντα για να εξάγονται, σταμάτησαν να τα ασφαλίζουν. Μπλοκάρισε το εμπόριο. Είναι τραγικά αυτά που μας περιμένουν εάν επικρατήσει η λογική του λαϊκισμού και της τζάμπα εθνικιστικής ρητορίας. Δηλαδή, πολλοί λένε ότι ερχόμενοι στη δραχμή, και δεν θα είναι δραχμή του 90, θα είναι κάτι μεταξύ, λέει, δραχμή και ευρώ. Το έχουμε ακούσει και αυτό. Τι μεταξύ δραχμή και ευρώ? Θα είναι καταρχήν μια ισοτιμία που θα είναι γύρω στα 700 δραχμές το ευρώ, η οποία του χρόνου θα είναι 1500 και του παραχρόνου θα είναι 10.000. Ναι, αλλά μέσα από αυτή τη δραχμή δεν θα γίνει παραγωγική Ελλάδα? Αντί να εισάγει το 87% των αναγκών της, μήπως κατέβουμε στο 30%? Το νόμισμα, πολλοί το λένε αυτό. Το νόμισμα δεν είναι εργαλείο που σε κάνει παραγωγικότητα, σε κάνει. Το νόμισμα μπορείς να το κάνεις σε δύο πράγματα. Ή να τυπώνεις ώστε να έχεις πληθωριστικό νόμισμα, ή να το υποτιμήσεις. Αυτά μπορεί να κάνει μια κυβέρνηση παίζοντας με το νόμισμα. Το να είμαστε παραγωγικοί είναι μια άλλη ιστορία. Δηλαδή, για να είμαστε παραγωγικοί, πρέπει να έχουμε μια επιχείρηση που να παράγει. Πρέπει ο άλλος να καλλιεργεί το χωράφι του. Πρέπει κάποιος να είναι ξυλουργός και να φτιάχνει πόρτες, ξέρω εγώ, έπιπλα να τα πουλάει. Αυτό είναι η παραγωγικότητα. Για να πουληθούν αυτά, πρέπει κάποιος να τα αγοράσει. Πού θα πουληθούν? Στο εσωτερικό ή στο εξωτερικό? Αλλά αν πάμε ένα βήμα πριν, για να μπορέσει κάποιος να φτιάξει μια επιχείρηση, είτε είναι ένας ιδιώτης που θέλει να ανοίξει ένα μαγαζί. Ένα μαγαζί, ξέρω εγώ, fast food, τι να σας πω, ένα τυροπιτάδικο ή ένα οτιδήποτε. Είτε είναι ένας ξένος επενδυτής,
θα πρέπει να υπάρχουν ορισμένα απλά πράγματα που υπάρχουν σε όλο τον κόσμο για να ξέρει ο άνθρωπος ότι θα ξεκινήσω μια δουλειά, θα πάρω την άδεια τότε, ο φόρος που θα πληρώνω θα είναι αυτός, δεν θα έρχεται κάθε 3 και λίγο η εφορία να μου βάζει χαράτσια και να μου λέει πρόσθετη φόρη. Και θα μπορώ, αν κάτι μου συμβεί, να πάω στη δικαιοσύνη και να εκδικαστεί η υπόθεσή μου μέσα σε ένα εξάμηνο, άντε μέσα σε ένα χρόνο, όχι μέσα σε 15 χρόνια. Ο λόγος λοιπόν που η Ελλάδα δεν είναι τόπος επενδύσεων, δεν είναι επειδή έχουμε το ευρώ ή αν είχαμε τη δραχμή θα ερχόταν οι άλλοι να επενδύσουν. Είναι επειδή υπάρχει διαφθορά και παρασιτοκρατία. Μπορεί μετά τις 17 Ιουνίου που έχουν τις εκλογές, μπορεί αυτό να μπει σε μια τροχιά. Μπορεί κάποιος να έρθει εδώ και να πει: ξέρετε κάτι, κύριε, εμείς ξεκινάμε και αλλάζουμε τα πάντα αυτή τη στιγμή με το ευρώ στην Ελλάδα. Μπορεί να επανακινηθεί η αγορά, μπορεί να έχουμε επανεκκίνηση της μηχανής. Και αν πόσο χρόνο θα χρειαστεί. Γι' αυτό εμείς αποφασίσαμε η δημιουργία ξανά να ασχοληθεί με την πολιτική. Για να καταφέρουμε να σώσουμε στο παραπέντε ή και στο και 5, δεν ξέρω πόσο είναι. Διότι πολύ φοβάμαι ότι υπάρχει ένα οργανωμένο σχέδιο από ανθρώπους οι οποίοι έχουν βγάλει τεράστιες περιουσίες έξω. Θέλουν λοιπόν να γυρίσουμε στη δραχμή, να κατρακυλήσει, να ισοπεδωθεί η οικονομία της Ελλάδας και να φέρουν τα ωραία λεφτουδάκια τους, να αγοράσουν τα πάντα μπυρ παρά. Αυτό είναι ένα οργανωμένο σχέδιο. Γι' αυτό μπήκαμε και στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, πιστεύετε? Όχι καταρχήν. Όχι καταρχήν. Μπήκαμε επειδή πια οι αγορές δεν μπορούσαν να μας δανείσουν. Βέβαια, θα μπορούσαμε να μην είχαμε μπει στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, αν η κυβέρνηση του Πασόκ το 2009, με το που ανέλαβε και ακόμα οι αγορές είχαν κάποια εμπιστοσύνη, δεδομένου ότι είμαστε μέρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έκανε από τότε θεσμικές μεταρρυθμίσεις. Που δεν τις έκανε όμως, γιατί θα χτυπούσε το πελατειακό της κράτος. Θα χτυπούσε την πελατεία της, τους υποστηρικτές της. Δεν έγιναν αυτές. Τρενάραμε, τίποτα δεν έγινε και φτάσαμε τώρα που θα πρέπει να γίνουν πάρα πολλά πράγματα και θα είναι και σκληρά. Όμως είναι ο μοναδικός τρόπος για να μπορέσει η Ελλάδα να ξαναβγεί μπροστά. Και η λύση, ας πούμε, δεν είναι πολύπλοκη. Όλες οι χώρες που προόδευσαν εφαρμόσαν απλούς κανόνες. Σας λέω ένα παράδειγμα από την Τουρκία του Ερντογάν. Έδωσε τζάμπα οικόπεδα σε εταιρείες για να φτιάξουν εργοστάσια. Σε μεγάλες εταιρείες, διεθνείς εταιρείες. Τζάμπα οικόπεδα. Γιατί σου λέει έτσι κι αλλιώς. Γη έχουμε. Ας έρθουν εδώ να χτίσουν για να έχει δουλειά ο κόσμος και να παράγουν πλούτο. Εμείς μιλάμε εάν η περιουσία του δημοσίου πρέπει να πουληθεί γιατί είναι πολύ χαμηλή η τιμή της. Μα το κέρδος στη χώρα δεν θα είναι από την τιμή της πώλησης της περιουσίας του δημοσίου. Τι να το κάνει το δημόσιο ένα χωράφι όταν βρίσκεται κάπου, ας πούμε, ακίνητο? Το κέρδος θα είναι από τις επενδύσεις που θα γίνουν εκεί πάνω. Απλά λοιπόν είναι αυτά, αλλά πρέπει κάποιοι να τα σκεφτούν και να τα επιβάλλουν. Και κατηγορηθείτε όμως από κόμματα, όπως είναι ο ΣΥΡΙΖΑ ή το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, ότι είστε υπέρ του κεφαλαίου και ότι αυτό δεν είναι ανάπτυξη, αλλά πάλι συρρυκνώνεται η οικονομία στους ολίγους. Είμαστε υπέρ του κεφαλαίου των πολλών. Δεν είμαστε υπέρ των μεγαλοκεφαλαιούχων. Και αυτοί χρειάζονται. Χρειάζεται να παραχθεί πλούτος. Το κεφάλαιο παράγει πλούτο. Δεν γίνεται έτσι με ένα αυτό μαγικό. Ούτε όταν κάνεις διαδηλώσεις πέφτουν τα λεφτά στον ουρανό. Εάν εσείς δεν κάνετε αυτή τη δουλειά, αν δεν προβληθεί η εκπομπή, αν δεν έρθουν διαφημίσεις, αυτό το πράγμα που φτιάξατε δεν θα προχωρήσει παραπέρα. Δίνετε δουλειά όμως σε ανθρώπους. Αν δεν υπάρχουν τα θερμοκήπια είναι χρήμα, είναι κεφάλαιο. Όλα αυτά τα χρόνια στην Ελλάδα έχουμε μια αριστερίστικη ρητορία, η οποία έχει σχεδόν δαιμονοποιήσει την έννοια του χρήματος, του κεφαλαίου, του κέρδους. Μα κάποιος κάνει μια δουλειά για να έχει κέρδος. Ένα κεφάλαιο χρησιμοποιεί. Όμως θα πρέπει να ξέρει ότι οι κανόνες του παιχνιδιού είναι απλοί, είναι σαφείς και τηρούνται από όλους. Γιατί, για παράδειγμα, η καθυστέρηση στην απονομή δικαιοσύνης δημιουργεί συνθήκες αθέμητου ανταγωνισμού. Εγώ είμαι σωστός, πληρώνω τους προμηθευτές μου, πληρώνω τους υπαλλήλους, όλα στην ώρα, έρχεται το κράτος με τσικουρώνει και ο άλλος ο οποίος δεν πληρώνει κανέναν, δεν πάει στα δικαστήρια. Δεν τον πάει κανένα στα δικαστήρια, γιατί ξέρουμε ότι δεν πρόκειται η υπόθεση, ας πούμε, να σωθεί ποτέ και αν τελεσιδικήσει θα έχουν περάσει 15 χρόνια. Αυτά πρέπει να αλλάξουν. Και είναι απλό να αλλάξουν αν άνθρωποι που θέλουν να τα αλλάξουν μπουν στη Βουλή, καταρχήν. Πιστεύετε ότι εάν ο ελληνικός λαός σας εμπιστευτεί και σας δώσει το ποσοστό που χρειάζεται για να μπείτε στη Βουλή, ποιες θα είναι οι διορθωτικές αλλαγές που θα προτείνετε στην επόμενη κυβέρνηση, όποια είναι αυτή? Ένα, το κρατούμενο, και δεύτερον,
Εάν χρειαστεί να σας ζητήσουν να συγκυβερνήσετε, θα το κάνετε και με ποιους? Ναι. Οι διαρθρωτικές αλλαγές είναι συγκεκριμένα βήματα που τα έχουμε παρουσιάσει και μάλιστα θα ζητήσουμε από τα κόμματα να δεσμευτούν πάνω σε αυτά. Θα σας φανούν λίγο θεωρητικά, αλλά δεν είναι. Είναι πολύ πρακτικά και μπορούν να έχουν απόδοση την επαύριο. Να σας πω ένα παράδειγμα. Αυτή τη στιγμή σκονίζονται και αραχνιάζουν στα συρτάρια των Υπουργείων εκατοντάδες φάκελοι με επενδυτικά σχέδια, τα οποία θα δίναν δουλειά σε χιλιάδες Έλληνες. Θα δημιουργούσαν χιλιάδες νέες θέσεις εργασίας. Θα μπορούσε ακόμα και το κράτος, χωρίς να έχει μια επενδυτική πρόταση, να πουλήσει άδειες για εγκαταστάσεις ελιμινισμού, για μαρίνες. Όταν ο τουρισμός, ο ναυτικός τουρισμός πηγαίνει στην Τουρκία συνήθως ή στη Μέση Ανατολή. Εμείς δεν έχουμε εγκαταστάσεις ελιμινισμού. Σκέτες άδειες να πουλούσε. Θα έπαιρνε ζεστό χρήμα αύριο. Αυτά λοιπόν είναι μέτρα για μια ανακούφιση αύριο, αλλά υπάρχουν και άλλα μέτρα τα οποία θα πρέπει να ληφθούν στις 18 Ιουνίου για να αρχίσουν να αποδίδουν λίγο αργότερα. Ένα άλλο παράδειγμα. Ο κώδικας βιβλίων και στοιχείων είναι ένας εφιάλτης για οποιονδήποτε επαγγελματία. Δεν ξέρεις πότε είσαι νόμιμος και πότε είσαι παράνομος. Είναι εφιάλτης και για τους εφοριακούς. Διότι υπάρχει τέτοια αντίφαση, ας πούμε, ανάμεσα στον ένα νόμο και στον άλλον, και πρέπει να εκδίδονται συνέχεια ερμηνευτικές εγκύκλοι, που αν πας σε ένα εφοριακό και του πεις τι ισχύει εδώ, σου πει δεν ξέρω, κάτσε να ψάξω, μας ήρθε μια καινούρια εγκύκλειος, δεν ξέρω τι ισχύει, αυτό το πράγμα. Είναι προφανές λοιπόν ότι δεν μπορεί να λειτουργήσει μια οικονομία όταν για να κάνεις το παραμικρό πρέπει να συμβουλεύεσαι έναν τόμο τόσο. Όλες οι κυβερνήσεις είπαν ότι αυτό θα το καταργήσουν. Δεν το κάνουν. Και η προηγούμενη κυβέρνηση συνέστησε μια επιτροπή η οποία ξεκίνησε τον Μάρτιο του 2011 να μελετάει την κατάργησή του, έκανε ένα πόρισμα μέχρι το Σεπτέμβριο του 2011 και το πόρισμα αυτό μπήκε σε ένα συρτάρι όπως ό,τι γίνεται στην Ελλάδα. Αυτό θα πρέπει να καταργηθεί 18 Ιουνίου. Κώδικας βιβλίων και στοιχείων στο καλάθι. Και όλο το εφιαλτικό νομοθετικό πλαίσιο που αφορά τη λειτουργία των επιχειρήσεων, μικρών ή μεγάλων, να αντικατασταθεί από ένα απλό νομοσχέδιο, 30 σελίδων όπως είναι σε όλα τα πολιτισμένα κράτη, με έναν απλό συντελεστή, 15% για όλες τις δραστηριότητες, για να αρχίσει να κινείται η οικονομία. Διότι όταν ανεβάζει συνεχώς τους φόρους, δεν εισπράττεις περισσότερα. Κάποια στιγμή ο άλλος δεν έχει να σου δώσει. Τόσο απλά. Φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Φτάσαμε στο σημείο να φορολογείται η ακίνητη περιουσία απλά και μόνο επειδή υπάρχει. Δηλαδή, κάποια στιγμή αγόρασα ένα ακίνητο, με τα χρήματα που μου περίσσεψαν, από όσα μου φορολογήθηκαν, πλήρωσα και φόρο μεταβίβασης, πλήρωσα όλους τους φόρους. Και τώρα βρίσκεται. Δεν έχω εισόδημα, δεν μου δίνει εισόδημα. Δεν μπορεί να φορολογούνται τα ντουβάρια. Δεν μπορεί ο άλλος να κόψει, να πουλήσει 10 τούβλα, ας πούμε, για να πληρώσει το φόρο. Θα πρέπει να το πουλήσει ολόκληρο, άρα να το σκοτώσει. Αυτό τσακίζει τη μεσαία τάξη, τσακίζει την ιδιοκτησία. Δεν μπορεί η Ελλάδα να το αντέξει αυτό. Θέλουμε αυτό να καταργηθεί 18 Ιουνίου. Επίσης, να ξεκινήσει η μηχανογράφηση στο δημόσιο. 20 χρόνια τώρα όλα τα σοβαρά κράτη είναι μηχανογραφημένα. Σε εμάς, όσες προσπάθειες έγιναν να μηχανογραφηθεί το δημόσιο, πέσαν πάνω σε αντιστάσεις. Ποιες αντιστάσεις? Εκείνων που τους συμφέρει να μην είναι μηχανογραφημένο. Γιατί από την έλλειψη μηχανογράφησης έχουν τη μίζα τους. Γιατί οι υπολογιστές δεν λαδώνονται. Γιατί όταν μηχανογραφηθεί κάτι, ξέρεις αν ένας υπάλληλος δούλεψε λίγο ή πολύ. Γιατί ξέρεις πόσα έγγραφα πήρε και τι παρέδωσε. Όσοι λοιπόν θέλουν ο δημόσιος τομέας να είναι αυτός, ο αργός, ο απελπιστικός, ο μη αποδοτικός, πολεμούν τη μηχανογράφηση. Αυτή επίσης θα πρέπει να ξεκινήσει 18 Ιουνίου. Και κάτι άλλο. Λένε τα κόμματα για να χωριστεί η νομοθετική από την εκτελεστική εξουσία. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν 18 Ιουνίου και οι υπουργοί να μην προέρχονται από τους βουλευτές. Ή αν είναι βουλευτές να παραιτηθούν από τη βουλευτική ιδιότητα και να είναι μόνο υπουργοί για να ασχοληθούν με το αντικείμενό τους. Είναι πολλά που θα μπορούσαν να γίνουν. Όλα τα κόμματα λίγο πολύ τα έχουν πει, κανένα όμως δεν αποφασίζει να τα βάλει με το σκληρό κομματικό πυρήνα. Άρα, ερχόστε κι εσείς, είχα πει ο άλλος, και εσείς είστε ένα από αυτά τα κόμματα που τα λένε, αλλά όταν έρθετε στην εξουσία δεν θα τα υλοποιήσετε. Ναι, μόνο που εμείς δεν έχουμε δοκιμαστεί και δεν προερχόμαστε από το πολιτικό σύστημα. Είμαστε άνθρωποι της αγοράς και έχουμε συνηθίσει στην αγορά αυτά που λέμε να τα υλοποιούμε. Ξέρουμε ότι όταν ξεκινάει κάτι, τελειώνει. Και μπήκαμε στην πολιτική όχι επειδή έχουμε μικρόβιο πολιτικού, αλλά επειδή θέλουμε επιτέλους αυτή η χώρα να ξελασπώσει, να πεταχτεί μπροστά.
Είναι μια πανέμορφη χώρα, έχει ικανότατους ανθρώπους και είναι καθυλωμένη και ξεφτυλισμένη διεθνώς. Εμείς έχουμε έρθει για να κάνουμε δουλειά και να φύγουμε. Δεν θα μείνουμε στην πολιτική. Μάλιστα. Αν δεν μείνετε όμως, πώς θα κάνετε αυτές τις διορθωτικές αλλαγές που θέλετε? Θέλω να πω ότι δεν είναι σκοπός να πάρουμε μια καρέκλα, ας πούμε, να πάρουμε σύνταξη από το κοινοβούλιο. Εγώ μια χαρά θα ήμουν να κάνω τη δουλειά μου. Και οι άλλοι άνθρωποι που δουλεύουν για τη δημιουργία ξανά έχουν δουλειές, είμαστε εργαζόμενοι και θα ήμασταν ευτυχείς να είχαμε και πολιτικούς να κάνουν σωστά τη δική τους δουλειά. Δεν την κάνουν όμως, γι' αυτό αποφασίσαμε να μπούμε, να σηκώσουμε τα μανίκια και να πετάξουμε τη σαπίλα έξω. Δεν είναι εύκολο, αλλά δεν γίνεται κι αλλιώς. Κάποιος έπρεπε να το ξεκινήσει. Το ξεκινήσαμε εμείς. Μήπως το ξεκινήσατε με λάθος τρόπο όμως? Δεν ξέρω, ενδεχομένως. Και θα πάω στην. Πάντως το αποτέλεσμα των εκλογών την προηγούμενη αναμέτρηση έδειξε ότι 136.000 Έλληνες πίστεψαν ότι το ξεκινήσαμε σωστά. Ναι. Δεν είχατε όμως, όταν λέω λάθος, και θα μένω στην επιστολή, μια επιστολή η οποία έχει βρει το φως δημοσιότητας το τελευταίο διάστημα. Χθες. Εχθές, προχθές, εσείς την έχετε στείλει από το 2011 στην κυρία Από το Μέρκελ. Σεπτέμβριο του 2011 και τα παπαγαλάκια της πληρωμένης δημοσιογραφίας το ανακάλυψαν χτες. Είναι τόσο κακοί δημοσιογράφοι που 8 μήνες κάτι που κυκλοφορεί ευρέως στο διαδίκτυο δεν το είδαν ή είναι κάτι άλλο? Αυτό ας το κρίνουν οι τηλεθεατές. Ζητήσατε από την κυρία Μέρκελ να διαολοστείλει την Ελλάδα? Όχι, δεν ζήτησα, δεν είπα αυτό. Καλό θα είναι όμως κάποιος για να βγάλει συμπέρασμα να διαβάσει την επιστολή. Να διαβάσει την επιστολή ολόκληρη. Ναι, διότι ξέρετε, από 8 σελίδες κείμενο, εάν απομονώσουμε μία φράση, είναι εύκολο να βγάλουμε λάθος συμπέρασμα. Ωραία. Η επιστολή είχε το εξής κύριο θέμα, για να μην φανεί ότι είναι κανένας γρίφος. Δεν είμαστε διεφθαρμένοι όπως λένε οι πολιτικοί μας. Η πολιτική είναι διεφθαρμένη. Εσείς λέτε μαφία το ίδιο το κράτος. Ναι, ξεχωρίζουμε τη θέση μας. Ξεχωρίζουμε τη θέση μας. Οι Έλληνες οι οποίοι είναι φιλότιμοι, οι οποίοι θέλουν να δουλέψουν, οι οποίοι δουλεύουν, οι οποίοι είναι παραγωγικοί, καινοτόμοι, είναι πάρα πολλοί. Η πολιτική με τους συνάφητους είναι αυτό που είναι. Δεν δικαιούται όμως κανένας πρωθυπουργός να βγαίνει και να λέει ότι διοικώ ένα έθνος διεφθαρμένων. Εμείς δεν είμαστε διεφθαρμένοι. Η πολιτική κατηγορείτε όμως τον κύριο Παπαντρέου από την στιγμή που εσείς έχετε πει στην κυρία Μέρκελ ότι εάν μας δώσουν τα χρήματα θα πρέπει να τα ελέγξουν γιατί θα τα κλέψουν. Αυτό δεν έγινε. Ότι είναι μια μαφία το ίδιο το κράτος, ότι οι αγρότες είναι κλέφτες. Τα λέτε μέσα στην επιστολή σας. Δεν είπα ότι οι αγρότες είναι κλέφτες. Είπα ότι μεγάλο μέρος των επιδομάτων, των επιδοτήσεων που δόθηκαν, των επιδοτήσεων και των γίνανε παραγών. αυτοκίνητα, μπουζούκια. Φυσικά αυτά τα ξέρουν οι πάντες. Μισό λεπτάκι. Και τα ξέρουν, να σας πω, τα ξέρουν και αυτοί που μας τα δώσαν. Απλώς θα έπρεπε κάποια στιγμή να καταλάβουν ότι το καταλαβαίνουμε. Γιατί το να σφυρίζουμε αδιάφορα δεν είναι έξυπνος τρόπος όταν θες με κάποιον να ζητήσεις δανεικά ή να επαναδιαπραγματευτείς το χρέος. Θα πρέπει να παραδεχτείς ότι έγιναν λάθη. Μπορούμε να επαναδιαπραγματευτούμε το χρέος? Βεβαίως μπορούμε να κάνουμε οτιδήποτε, αρκεί να είμαστε αξιόπιστοι. Δηλαδή να πούμε ότι αυτό θα το τηρήσω, αυτό θέλω να το αλλάξω. Αυτό όμως που είπα ότι θα το τηρήσω, θα το τηρήσω. Και να μην πηγαίνουμε 5 μέρες μετά να λέμε: κοίταξε να δεις, είχα πει ότι θα το τηρήσω, αλλά τώρα το μετάνιωσα, γιατί θέλω να διορίσω ακόμα ένα σύμβουλο, για παράδειγμα, στο Υπουργείο. Είστε υπέρ του μνημονίου? Όχι, βέβαια. Όχι. Είστε ή δεν είστε υπέρ του μνημονίου? Είμαι κατά του να τοποθετούμαστε απέναντι στο μνημόνιο με ένα ναι ή με ένα όχι. Το μνημόνιο είναι ένα κείμενο 177 σελίδων που περιέχει όλα όσα θα έπρεπε να γίνουν και αν διαβάσουν κάποιες παραγράφους του μνημονίου θα έπρεπε να είναι ενθουσιασμένοι. Θα λένε: θα γίνουν αυτά τα πράγματα. Τι τύχη, διότι είναι όλες οι μεταρρυθμίσεις που υποσχέθηκε ο Κώστας Καραμανλής με την επανίδρυση του κράτους, ο Γιώργος Παπανδρέου με τον εξυγχρονισμό και την αξιοκρατία. Όλα αυτά που υποσχέθηκαν και δεν έγιναν. Να σας πω μερικά απλά πράγματα. Θέλουμε να ελέγχονται 200 εφοριακοί κάθε χρόνο στο πόθεν έσχεστος. Το θέλουμε? Πρέπει να γίνεται αυτό. Προβλέπεται από το μνημόνιο. Θέλουμε να έχουμε κτηματολόγιο. Προβλέπεται από το μνημόνιο. Θέλουμε ηλεκτρονική συνταγογράφηση. Θέλουμε οι εφορίες να είναι μηχανογραφημένες. Όλα αυτά προβλέπονται από το μνημόνιο. Δεν είναι όμως όροι του μνημονίου. Είναι προγράμματα που λέγανε και το Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία: θα τα κάνουμε, θα τα κάνουμε, θα τα κάνουμε. Ήρθαν οι ξένοι, λένε: και γιατί δεν τα κάνατε? Γιατί ξέρετε να δυσκολίες. Ωραία. Τώρα λοιπόν δεσμευτείτε ότι θα τα κάνετε για να πάρετε τα χρήματα. Αυτό είναι όλο. Και το μνημόνιο ποτέ δεν εφαρμόστηκε. Εγώ λέω ότι ντρέπομαι που υπογράψαμε μνημόνιο, διότι αυτό αποδεικνύει ότι το ελληνικό πολιτικό σύστημα είναι ανίκανο
είναι ανίκανο να διορθώσει τα προβλήματα της Ελλάδας. Και όταν εγώ στο σπίτι μου δεν μπορώ να κάνω κουμάντο και έρχεται ο ξένος και μου λέει πώς θα κάνω κουμάντο, ναι, με ενοχλεί. Αλλά εγώ δεν μπορώ να κάνω κουμάντο όμως. Εκεί είναι το πρόβλημα. Στο ότι δεν μπορώ να κάνω κουμάντο. Στο ότι με ενοχλεί, μου το λέει ο ξένος, για μένα είναι δευτερεύον πρόβλημα. Ναι, όμως βλέπουμε ότι μέσα από αυτό το μνημόνιο, ή τουλάχιστον με τη δικαιολογία του μνημονίου, δεν θα μπω σε αυτή τη διαδικασία, έχουμε μια οριζόντια περικοπή μισθών, συντάξεων, εργασίας. Βλέπουμε άνεργους καθημερινά, στρατιές ανέργων καθημερινά. Αυτό οφείλεται στο μνημόνιο ή θεωρείτε ότι ήταν επακόλουθο μιας πολιτικής χρόνου? Οφείλεται στην μη τήρηση του μνημονίου. Δεν τηρήθηκε το μνημόνιο. Δεν τηρήθηκε. Διότι το πρώτο μνημόνιο έλεγε ότι η ψαλίδα στο έλλειμμα του προϋπολογισμού θα κλείσει με περικοπή δαπανών του δημοσίου, των σπαταλών ουσιαστικά του δημοσίου, που είναι τεράστιες οι σπατάλες του δημοσίου, κατά 75% από αυτό και κατά 25% από τη σύλληψη της φοροδιαφυγής. Δεν έγινε ούτε το ένα ούτε το άλλο. Και ποια λύση βρήκαν οι φωστήρες των οικονομικών? Οριζόντια περικοπή, επιδικαίων και αδίκων και βούλιαξη οικονομία. Άρα μνημόνιο δεν τηρήθηκε ποτέ. Δεν ξέρω αν τηρούνταν, τα πράγματα θα ήταν διαφορετικά. Ήταν και αυτό που έγραφα στην επιστολή. Δηλαδή, χτυπήστε πρώτα την παρασιτοκρατία και τη διαφθορά, κλείστε την αιμορραγία και μετά στείλτε αίμα. Μάλιστα. Βλέπουμε όμως ότι στα ίδια χνάρια της Ελλάδος, να το πω απλά, ακολουθεί και η Ισπανία αυτή τη στιγμή. Μήπως είναι λάθος η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης τελικά? Μια που είπατε για την Ισπανία, να πω μια πληροφορία. Παρακαλώ. Η Ισπανία συμμετέχει στην ομάδα των χωρών που μας δανείζουν. Συμφωνώ. Με τι επιτόκιο μας δανείζει? 2%. Με τι επιτόκιο δανείζεται? 7 νομίζω ήταν χθες. 6,75 ήταν χθες. Α, μπράβο. Πόση χασούρα έχει λοιπόν η Ισπανία από αυτό? Ένα 5% περίπου. Εμείς θα... Χονδρικά. Ακριβώς. Εμείς αυτό το πράγμα θα το κάναμε αν ήταν να δανείζουμε ένα άλλο κράτος. Τη Μάλτα ή τη Βουλγαρία για παράδειγμα. Και να ξέρουμε ότι οι κάτοικοι αυτού του κράτους ξεσηκώνονται και λένε κάτω οι δανειστές, οι τοκογλύφοι, οι διεθνείς τοκογλύφοι. Καταλάβατε σε τι βαθμό παραλογισμού έχουμε φτάσει? Να θεωρούμε τοκογλύφο κάποιον ο οποίος μας δανείζει με χασούρα δικιά του, ενώ έχει προβλήματα πάρα πολύ σημαντικά. Και λέμε θα πάμε να το επαναδιαπραγματευτούμε. Άλλο που δεν ήθελε. Άλλο που δεν ήθελε. Καλώς τα παιδιά. Πόσο σας δάνειζα, τόσο. Μάλιστα. Από εδώ και μπρος, όσο παίρνω κι εγώ χρήματα. Συν 1% ή συν 0%. Αλλά 7 παίρνω εγώ. 7 θα πάρετε κι εσείς. Οπότε δηλαδή θεωρείτε ότι η πολιτική της επαναδιαπραγμάτευσης είναι λάθος? Είναι καταστροφική αν παρουσιάζεται σαν εθνικιστική μαγιά. Οποιαδήποτε μαγιά είναι λάθος. Εάν παρουσιάζεται ως ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα που να λέει ότι κοιτάξτε να δείτε, δεν μπορούμε να προσαρμοστούμε τόσο γρήγορα. Διότι οι άνθρωποι έχουν δάνεια, έχουν στεγαστικά δάνεια, έχουν υποχρεώσεις. Ναι, ζούσαμε σε μια φούσκα. Ωραία, αλλά για να μην καταρρεύσει η κοινωνία και για να μην αρχίζουμε να σφαζόμαστε μεταξύ μας, τα 2 χρόνια κάντε τα 4. Αλλά και εμείς ξεκινάμε να κάνουμε αυτά που πρέπει να κάνουμε. Για παράδειγμα, στη Βουλή υπάρχει μια διάταξη που αν εγώ βγω βουλευτής, μπορώ να διορίσω κάποιους κολλητούς μου σε προσωποπαγείς θέσεις. Τι θα πει προσωποπαγείς θέση? Είναι μια θέση που δεν είναι μέσα στο οργανόγραμμα. Δηλαδή κάποιος ο οποίος είναι εκεί, διορίζεται, χωρίς να έχει αντικείμενο εργασίας. Δεν καταργήθηκε αυτό ακόμα. Η χρηματοδότηση των κομμάτων, η οποία είναι τεράστια, δεν έχει καταργηθεί, δεν έχει μειωθεί. Οργανισμοί του δημοσίου, οι οποίοι δεν παράγουν τίποτε, δεν έχουν καταργηθεί, ειδικά αυτοί που έχουν όχι εργαζόμενους χαμηλομισθωτούς, αλλά στελέχη, φίλους υπουργών που κάνουν διοικητικά συμβούλια μόνο για να αμείβονται. Δεν έχουν αλλάξει αυτά. Η νομοθεσία δεν έχει αλλάξει. Η μηχανογράφηση δεν ξεκίνησε. Αυτά λοιπόν θα πρέπει εμείς να αποδείξουμε ότι θέλουμε να τα κάνουμε. Ώστε οι άλλοι να πούν ναι, μπορούμε να επαναδιαπραγματευτούμε. Ας το δούμε σαν μια οικογένεια. Είναι απλό. Δηλαδή, άμα είναι μια οικογένεια σπάταλη, η οποία, ξέρω εγώ, έχει έσοδα 1.000 ευρώ και εξοδεύει 3.000 ευρώ και ζητάει από εσάς να τη δανείσετε συνέχεια, κάποια στιγμή θα της πείτε ότι συμμαζέψου λίγο και άμα συμμαζευτείς και δουλέψεις λίγο περισσότερο ή ξοδεύεις λιγότερα, θα σε βοηθήσω επειδή είμαστε φίλοι. Αλλά θα πρέπει να τη δείτε να συμμαζεύετε. Αυτό δεν το κάναμε ποτέ εμείς στην Ελλάδα. Και το μόνο που βλέπουμε τώρα είναι το ένα κόμμα να ξεπερνάει το άλλο σε λαϊκισμό. Δεν οδηγεί αυτό πουθενά, στην κατάρρευση μόνο. Με ποιο κόμμα είναι πιο κοντά η δημιουργία ξανά?
ώστε να έχουμε μια συνεργασία, αν θέλετε, γιατί από ό,τι βλέπουμε και τουλάχιστον δημοσκοπικά, αυτό που βλέπουμε είναι ότι θα έχουμε κυβέρνηση συνεργασιών. Κοιτάξτε, η Δημιουργία Ξανά είναι ένα κόμμα που έχει συγκεκριμένο στυλ και συγκεκριμένο χαρακτήρα. Είμαστε ένα κόμμα κοινής λογικής και αποτελούμαστε από μη πολιτικούς. Δεν έχουμε πάρει. Ο κύριος Μάνος είναι πολιτικός. Δεν είναι στη Δημιουργία Ξανά. Συγγνώμη. Εγώ σας λέω για το κόμμα του οποίου. Ναι, αλλά συνεργάζεται. Το οποίο είμαι πρόεδρος. Η Δημιουργία Ξανά λοιπόν είναι αυτό που ήταν από τη στιγμή που ξεκίνησε. Όμως βλέποντας τις συνθήκες πόλωσης που επικρατούν και το ενδεχόμενο το 2,2 που πήγαμε στις πρώτες εκλογές, θα μπορούσε να γίνει και 3 και 4, αλλά θα μπορούσε να γίνει και 1 εάν οι συνθήκες πόλωσης φτάναν στο σημείο ντέρμπι, ας πούμε, Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Σκεφτήκαμε ότι θα πρέπει να ενισχυθούμε συνεργαζόμενοι προεκλογικά και με ένα άλλο κόμμα το οποίο ιδεολογικά είναι αρκετά κοντά στις θέσεις μας και είναι η δράση του κ. Μάνου. Έτσι λοιπόν έγινε ένας συνασπισμός 2 κομμάτων που δεν είναι γάμος, είναι συνάθρηση προεκλογικών ψήφων. Έχει μια χρηστική, ας πούμε, σκοπιμότητα αυτός ο συνδυασμός. Έχει όμως και μια ουσιαστική. Έχουμε κοινή μεταρρυθμιστική πλατφόρμα. Πιστεύουμε ότι πρέπει να γίνουν συγκεκριμένα πράγματα στις 18 Ιουνίου και θέλουμε να μπούμε στη Βουλή για να είμαστε μοχλός πίεσης ώστε αυτά τα πράγματα να γίνουν. Αν είστε το κόμμα που θα δώσει κυβέρνηση και σας ζητήσει συνεργασία η Νέα Δημοκρατία ή ο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί έχουμε και το συνασπινός, με ποια από τα δύο κόμματα θα συνεργαζόσασταν? Καταρχήν ο ΣΥΡΙΖΑ πρέπει να μάθει να συνεργάζεται με τον εαυτό του. Δηλαδή οι συνιστώσεις να ξέρουν τι λέει μία, ώστε να μην λέει η άλλη άλλα και μετά διαψεύδονται και λένε ότι δεν ήταν αυτό, ήταν προσωπική τοποθέτηση. Θεωρούμε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα κόμμα που στερείται σοβαρότητας. Συγγνώμη που το λέω, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω πώς ένα κόμμα που είναι στη Βουλή χρόνια δεν είχε οικονομικό πρόγραμμα και τώρα κάθεται στο πόδι να γράψουν 5 πραγματάκια. Σήμερα παρουσιάζεται. Ναι, να γράψουν 5 πραγματάκια στο πόδι για να μην εξευτελίζονται κάθε φορά που λένε αυτά τα απίθανα, ότι θα φορολογήσουν τον τζίρο, θα κατάσχουν τις καταθέσεις, ξέρω εγώ, αυτά τα απίθανα πράγματα. Αν όμως μας ζητηθεί να στηρίξουμε μια κυβέρνηση και αυτή η κυβέρνηση είναι από κόμματα που θα δεσμευθούν ώστε να κάνουν πράξη αυτά που είπα πιο πριν, τα σημεία τα μεταρρυθμιστικά, ναι, εμείς θα τη στηρίξουμε. Θα δώσουμε ψήφο εμπιστοσύνης όσο διάστημα οι δεσμεύσεις τηρούνται. Αν δεν τηρούνται, θα την καταψηφίσουμε. Οπότε δεν είστε ένα κόμμα διαμαρτυρίας, είστε ένα κόμμα κυβέρνησης. Ένα κόμμα δημιουργίας. Γι' αυτό λεγόμαστε δημιουργία. Δημιουργία ξανά πάει να πει η Ελλάδα να ξαναβρει το βηματισμό της. Γιατί η Ελλάδα πάντα ήταν δημιουργική και σε εθνικό επίπεδο και σε επίπεδο ατομικό. Μπορεί ο Έλληνας να κάνει θαύματα. Αρκεί το κράτος βαμπύρ να σταματήσει να του πίνει το αίμα. Είναι τόσο απλό. Έχετε κατηγορηθεί και για την πολιτική σας, για την πολιτική τοποθέτηση ως προς τους μετανάστες. Ναι. Ποια είναι η θέση της Δημιουργίας Ξανά για όλο αυτό το λάθρο μεταναστικό και για αυτή την ξενοφοβία που υπάρχει στην Ελλάδα? Η στάση μας απέναντι στο μεταναστευτικό είναι μια τεράστια υποκρισία. Δεν είναι η στάση της Δημιουργίας, η στάση του πολιτικού συστήματος. Μια τεράστια υποκρισία. Απ' τη μια είμαστε αλληλέγγυοι με τους ανθρώπους που υποφέρουν. Θέλουμε όλοι οι άνθρωποι να ζουν σε συνθήκες τέλος πάντων παραδεισένιες. Και απ' την άλλη θέλουμε η Ελλάδα να μην είναι ξέφραγο αμπέλι. Και τα δύο μαζί δεν γίνονται. Εμείς λοιπόν παρακάμψαμε τα 20 χρόνια που όλοι οι πολιτικοί, δημοσιογράφοι και διανοητές λέγαν φλου ευχολόγια και είπαμε συγκεκριμένες θέσεις. Δεν ακούσαμε αντιπρόταση. Μάλιστα, αρκετοί από πριν μας είχαν συμβουλέψει ότι ρε παιδιά, μην λέτε σε κανένα πράγμα να μην δεσμεύεστε, μην τα λέτε συγκεκριμένα. Πείτε τα έτσι, γενικώς και προσδιορίστως, διότι αν πείτε κάτι συγκεκριμένο θα το βρουν, θα σας χτυπήσουν, θα δημιουργήσετε εχθρούς. Αφήστε το έτσι, ας πούμε. Εμείς είπαμε ότι δεν μπορεί η πολιτική να ασκείται με αυτόν τον τρόπο. Όταν πηγαίνει ο πολίτης να ψηφίζει, θα πρέπει να ξέρει συγκεκριμένα τι πιστεύω για κάτι. Γιατί αυτό θα το εφαρμόσω. Και δεν πρέπει να το μαθαίνω μετά. Ή θα πρέπει να ξέρει αν το σκέφτηκα καν. Ή θα προσπαθώ να φτιάξω ένα πρόγραμμα στο πόδι. Για το μεταναστευτικό λοιπόν είπαμε ότι η Αθήνα και μεγάλες πόλεις και πολλά νησιά είναι ένα γκέτο. Είναι ή δεν είναι γκέτο? Θα πρέπει αυτοί οι άνθρωποι που εκεί δεν έχουν ούτε στέγη, ούτε τροφή, ούτε περίθαλψη και εγκληματούν ο ένας εναντίον του άλλου και όλοι μαζί εναντίον των Ελλήνων και ασχολούνται με ναρκωτικά, με πορνεία, με όλο αυτό το πράγμα ας πούμε, που έχει υποβαθμίσει την Αθήνα τόσο που να μην πατάει άνθρωπος πια. Η Αθήνα δεν είναι τουριστικός προορισμός.
Κλείνουν ξενοδοχεία το ένα πίσω από το άλλο. Αυτό θα πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Θα πρέπει να μετακινηθούν από εκεί. Να πάνε κάπου. Συμφωνούμε μέχρι εδώ. Πού όμως? Πού θα πάνε? Σε ένα μέρος που να εργάζονται. Ναι, αλλά έχουμε και 1,5 εκατομμύριο άνεργους. Αυτό δεν το ξεχνάμε. Ακριβώς. Να λοιπόν που έχουμε αντιφατικά ζητούμενα. Έχουμε 1,5 εκατομμύριο άνεργους Έλληνες και 1,5 εκατομμύριο περίπου λαθρομετανάστες. Κάποιοι από αυτούς έχουν απορροφηθεί. Δεν τους έχουμε μετρήσει κιόλας, έτσι. Δεν ξέρουμε πώς είναι ακριβώς. Όχι. Ναι. Άρα θα πρέπει να εργαστούν και οι μεν και οι δε. Τη λύση σε αυτό την έδωσε μια είδηση η οποία είπε ότι όταν ένας αγροτικός συνεταιρισμός ζήτησε με 23 ευρώ μεροκάματο αλλά πληρωμένη τροφή και στέγη εργάτες, παρουσιαστήκαν κάποιες δεκάδες χιλιάδες μετανάστες, αλλά καμιά 16 Έλληνες πώς ήταν. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει ένα επίπεδο αμοιβών για το οποίο είναι πρόθυμος να εργαστεί ένας μετανάστης που έχει φύγει από μια χώρα που η αμοιβή του είναι $1 τη μέρα, αλλά δεν είναι πρόθυμος ο Έλληνας, ακόμα και αν είναι άνεργος. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω πώς ένας λέει πεθαίνω, δεν έχω να ταΐσω τα παιδιά μου, ας πούμε, αυτοκτονώ, αλλά δεν δέχεται να εργαστεί για 2 μήνες για να πάρει 1.800 ευρώ καθαρά. Το παρουσιάσαμε λίγο διαφορετικά από ό,τι είναι, γιατί άλλα ήταν τα κριτήρια που κάνανε τις προσλήψεις οι ενώσεις. Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται λοιπόν ότι υπάρχει ένα επίπεδο τιμών το οποίο είναι δελεαστικό για τους μετανάστες, αλλά δεν είναι για τους Έλληνες. Επειδή μιλήσαμε για τιμές και ότι δεν δουλεύουν οι Έλληνες, σας ενημερώνω ότι υπάρχουν εδώ επιχειρήσεις που δίνουν 2 ευρώ την ώρα με πολύ σπαστό ωράριο, 2 το πρωί, 2 ώρες το πρωί, 1 ώρα το μεσημέρι και 2 ώρες το βράδυ, και παρόλα αυτά δουλεύουν και παρακαλάνε να δουλέψουν οι Έλληνες. Όταν υπάρχει ανεργία είναι λογικό. Για να λέμε ότι ξέρεις, δεν δουλεύουν 23 ευρώ, υπάρχουν όμως άνθρωποι που δουλεύουν την ημέρα με 10 ευρώ και με 14 ευρώ. Σωστά. Επομένως, θα πρέπει να γίνουν ζώνες που θα αφορούν όχι μόνο τους μετανάστες, όποιον θέλει να εργαστεί. Ζώνες που να έχουν ειδικό καθεστώς, ώστε να είναι ανταγωνιστικές της Βουλγαρίας. Εσείς δεν το αισθάνεστε αυτό τόσο, γιατί δεν είστε τόσο κοντά, αλλά η Βόρειος Ελλάδα αισθάνεται τον ανταγωνισμό της Βουλγαρίας που είναι 20 χιλιόμετρα βορειότερα. Θα πρέπει λοιπόν αυτά τα χέρια να βοηθήσουν στην ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας, ναι, ως εργατικό δυναμικό, ενδεχομένως με αμοιβές που δεν είναι του επίπεδου των διπλανών περιοχών. Αλλά αυτό δεν θα αφορά μόνο τους μετανάστες. Θα αφορά σε όσους δέχονται να πάνε να εργαστούν εκεί πέρα. Να σας πω, δεν βλέπω άλλη λύση. Διότι είναι αντιφατικά τα δεδομένα. Βλέπετε κυβέρνηση αμέσως. Αλλά δεν βλέπω και αντιπρόταση. Αν κάποιος έχει κάτι καλύτερο, ας έρθει να το πει να το συζητήσουμε. Βλέπετε κυβέρνηση, και να τελειώσουμε αυτό. Πιστεύετε ότι θα έχουμε κυβέρνηση την 17η? Νομίζω ότι θα εξαναγκαστούν να κάνουν αυτό που δεν κάνανε πριν. Και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί θα έπρεπε να πάμε σε άλλες εκλογές για να γίνει αυτό που δεν έγινε πριν. Κυβέρνηση μπορεί να υπάρξει. Θα πρέπει όμως να υπάρξει και διακυβέρνηση. Διότι το ζητούμενο δεν είναι να καθίσουν οι υπουργοί στις υπουργικές καρέκλες. Είναι να υπάρξει ένα σχέδιο εξόδου από την κρίση. Αυτό το σχέδιο εξόδου μπορεί να το δώσει μόνο ένα κόμμα που πιστεύει στη μεταρρύθμιση και δεν έχει δουλείες με το παρελθόν. Και δεν συνδέεται με καμία σχέση συναλλαγής με το παλιό πολιτικό σύστημα. Αυτό είναι δημιουργία ξανά. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω, να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία και σε εσάς και στο κόμμα σας, και θα χαρούμε να σας έχουμε πολύ σύντομα πάλι εδώ στην Ιερά Πέτρα και να συζητάμε για αυτά τα πολύ ενδιαφέροντα θέματα. Η Κρήτη θα δώσει βουλευτή, αν πούμε. Θα δώσει βουλευτή και πιθανόν να δώσει 2 βουλευτές. Σας ευχαριστούμε όλοι. Καλή επιτυχία. Να είστε καλά.